Λοιπόν, παιδιά, Destined Rivals είχαμε. Όποιος πρόλαβε, πρόλαβε. Η ομάδα της Team Rocket έκανε τα μαγικά της και εξαφάνισε από παντού οτιδήποτε υπάρχει σε διαθεσιμότητα. Οι λεγόμενοι επιχειρηματίες. Εγώ κατάφερα να βρω ένα booster box, 5 sleeve packs και ένα elite trainer box. Θα τα ανοίξουμε ελπίζοντας να καταφέρω να τραβήξω τα face μου, το Mrs. Psyduck, το υπέροχο Miss της Λάπρας και εννοείται Giovanni Mewtwo. Αν και το Crobat δεν θα με χάλαγε, πολύ όμορφη κάρτα. Μείνετε μέχρι το τέλος γιατί θα έχουμε και ένα πολύ όμορφο giveaway για έναν από εσάς. Εννοείται πως κατάφερα σαν εκπληκτικός έμπειρος YouTuber που είμαι να χαλάσω τον ήχο στο πρώτο μου opening, οπότε αναγκαστικά για τα πρώτα 5 sleeve packs θα κάνουμε αυτό το μικρό voiceover και θα περάσουμε με τα πολύ απλά και γρήγορα hits. Με γρήγορες χειρουργικές κινήσεις ακρίβειας ανοίγουμε το πρώτο pack, βλέπουμε μια μαϊμού, Ποντίκι, Nidoran, Houndour, Judge, Fortress, Floatzel, Nidoran, Giovanni και Mabosstiffy X, το όμορφο σκυλί. Προχωράμε στο δεύτερο pack. Yanma, Kibble, Pineco, Clamperl, Fortress, Floatzel, Ariana, ένα Pinsir και Κάβουρας, Zamazenta. Τρίτο pack στη σειρά. Κάπου εδώ είχα ακόμα ελπίδες για ένα καλό hit. Fire Energy, Mankey, Rattata, Nidoran, Houndour, Abomasnow, Judge, Fortress, μια ταραντούλα, Watchtower, Grident. Πολλές επαναλαμβανόμενες κάρτες. Προχωρώντας γρήγορα στο επόμενο pack, Cardlink, Scavet, Roller, Grimmer, Sandwich, Starmie, Rapidash, Σκυλί και Team Rocket Moltres EX. Κάτι ήταν και αυτό. Πάμε λοιπόν στο τελευταίο sleeve pack. Κωδικός μας. Card Trick, γιατί είμαστε professional openers. Porygon 2, Pupitar, Staryu, Nidorino, Lurantis, Transceiver, Weezing και ένα πολύ όμορφο Full Art Clamperl, το πρώτο hit για τα sleeve packs. Και ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε, τουλάχιστον η στιγμή που περίμενα εγώ, να ανοίξουμε αυτό το πολύ όμορφο booster box από Destined Rivals, με την ελπίδα και την ευχή να τραβήξουμε τα καλύτερα pulls που μπορούμε. Βγάζουμε πολύ ωραία τη ζελατίνα, μοναδική αίσθηση όταν βλέπεις μπροστά σου 36 καινούρια packs και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Δόξα τω Θεώ, κάπου εδώ τα παιδιά από το chat με ενημέρωσαν ότι ο ήχος μου δεν ακούγεται καθόλου. Οπότε έκανα κάποια tweaks, εκείνη τη στιγμή ότι μπορούσα και τουλάχιστον τώρα ακούγομαι λίγο καλύτερα. Οπότε από εδώ και πέρα αφήνω τον original ήχο από το live. Meowth, Cyndaquil, Gym, Orbital, Rotom, Electabuzz και Team Rocket. Articuno. Spoiler. Κάτι έχει. Νομίζω πρέπει να είναι full art. Spoiler. Beldam, Grimer, Gible, από τα πιο ωραία. Ethan Skok. Δεν πρόλαβα από τίποτα. Ωραίο full art. Μακάρι να είχαμε το SIR βέβαια, αλλά δεν μας χαλάει γι' αυτό. Ό,τι έτσι καλό είναι. Επόμενο. Code, Card Trick, για τύχη, Basic Energy, Roselia, Proton, Metan, Nidoqueen, Pinsir, Skarmory και Blaziken. Το pack με υπομονή. Είναι πολύ πιο εύκολο με αυτό το κόφι. Nidoran, Fluffy, Drowsy, Toadstool,
Μια σεντουιτσάρια για ποιον πεινάει. Starmie. Rapidash. Hippopotas και Play-Doh και Hydraulic. Το πουλάω bulk, δεν έχει κάποιο νόημα να βγάλω. Τι να βγάλεις, 2 ευρώ κέρδος από το bulk. 4 ώρα, συνήθως. Α, πας για Masters. Καλή επιτυχία. Πάμε. Oregon, Sudowoodo, Crafty. TM Machine. Zapdos. Δεν κάνει. Δικό του μας. Ένα όμορφο energy. Basic energy για μπροστά. Marip, Slugma, Yanma, Crafty, TM Machine, Nosepass και Rose Ray. Fire Energy, Coughing, Electroball, Kibble, Skarmory, Χειροβομβίδα, Λοκάμια, αυτό σχήμα δεν ξέρω τι είναι αυτό, το Μαζέντα και ήταν στόχο EX. Steel Energy, Yanma, Cyndaquil. Τρομερό Pokemon. Νούμερο 1 pick. Johto Region. Νούμερο 1 pick εννοείται. Όλοι Cyndaquil. Και αγάπη του Johto Region. Πάμε μόνο αριστερά εντωμεταξύ. Δεξιά δεν έχω κάνει κάποιο pick, να ξέρετε. Τη δεξιά πλευρά από το booster box δεν την έχω πειράξει. Μόνο αριστερά. Μπορείς στα δεξιά να τα πετύχουμε όλα μαζί. Θα δείξει. Ποιο είναι το top hit σου? Κοίτα κάπα. Toadstool, Tyranitar, Raticate και 4 ώρα. Κάναμε card trick. Κάναμε. Χωρίς track, card trick δεν πάμε μπροστά. Water energy. Καλό το water. Formantic. Roselia. Arcanine. Νέμας Giovanni. Φάντασμα Casper. Spider-Man. Και τι και τα αρχικά. Προχωράμε. Άλλο. Metal Energy. Torchic. Δεν μου άρεσε ποτέ το Torchic. Nidoran εννοείται. Gen 1. Golbat. Ogerpon. Παλιά. Cynthia's Rose Raid. Coolart. Πανέμορφο. SIR. Εύχομαι να μην είναι αυτό το μοναδικό hit το οποίο θα έχουμε από το Booster Box. Καλύτερα. Πάμε. Ωραίο το Weezing, να σου πω την αλήθεια. Καλό είναι. Δεν θα έλεγα όχι. Βασικά σε τίποτα δεν θα έλεγα όχι. Αλλά αν το πάρουμε λίγο, όχι εμπορικά, όχι θέμα value, δηλαδή Giovanni's Mewtwo 350 ευρώ κάρτα και 4 εκατοστάρια και τέτοια, η πιο όμορφη για μένα είναι το Lapras. Για μένα, το art. Σαν art ξεκάθαρα είναι το Lapras. Προχωράμε. Water Energy, βάζει και κάνεις κάτι. Τα κάπα, πάμε. Βοήθα λίγο την κατάσταση. Nover, Archer, Golbat. Βάρεις να βλέπω Ogerpon και Golbat. Quilava, τρομερό Pokemon. Αγάπη. Και Hyper Rare. Levincia. Πάρτο. Όμορφη, χρυσή καρτούλα. Μην ξενερώνεις, προχώρα. Δώσε άλλα 1500 και θα το πετύχουμε. Μην ξενερώνεις. Αλλά το ένα super premium θα το άνοιγα. Θα το άνοιγα. Επειδή έχεις δύο το λέω γι' αυτό. Ethan's Adventure. Και αυτή αξίζει πολύ σε full art άμα την πετύχει. Ethan's Adventure. Για το δικό μας επίπεδο. Laffy, Nizel, τίποτα. Φοράμε. Ή έστω να πάρεις το evaluation το μέσα σου. Να πεις καλά πήγε αυτό. Τουλάχιστον τράβηξα και το top hit. Για να ηρεμήσει. Combusken, Hibas, Diamond,
Adventure, Aboma Snow, Recycle και άλλο ένα σκυλί του πολέμου, Mambo Stick. Θα βγάλουμε τέτοιο, ένα όμορφο Magikarp, Mankey, Marip, Weezing, Propobuzz, το κουκουνάρι, Pineco, Magargo. Συνεχίζουμε. Μακάρι αδερφέ να ανέβει λίγο η ψυχολογία μας. Ένα καλό hit. Tyranitar προς το παρόν. Εντάξει. Ταραντούλα. Ποντίκι. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Larvitar. Mimikyu. Mac. Nidorina. Quello. Και Electivire EX. Έχω δει αυτή την κάρτα 1500 φορές. Δεν θα πω όχι. Είναι hit. Δεν μου αρέσει καθόλου το συγκεκριμένο Pokemon. Θα με πεις κακό. Πες με ό,τι θέλεις. Δεν τρελαίνομαι για το Electivire. Κάνουμε ένα recap. Electivire. Στάδιο εδώ πέρα τι είναι. Cynthia's Rose Raid. Το EX και το Clamperl από τα Swift Pack. Αυτά είναι. Λάφι. Κουνάρι. Αριάννα. Χειροβομβίδα. Και Electric Full Art. Ωραίο ποντικάκι. Μ' αρέσει το art του. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του opening. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο, όσοι μείνατε. Και όπως σωστά παρατηρήσατε, δεν ανοίξαμε το ETB. Γιατί είναι αυτό που σας υποσχέθηκα, το οποίο θα δώσουμε giveaway στο τέλος του βίντεο. Ένας τυχερός από εσάς θα παραλάβει αυτό το πολύ όμορφο κουτί. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι ένα like, ένα subscribe και ένα comment στο βίντεο. Πολλά ευχαριστώ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.